Τρεις μύθοι για τη ρινοπλαστική. Πρώτον, η ρινοπλαστική είναι μια απλή διαδικασία που έχει άμεσα αποτελέσματα. Αυτό είναι μύθος. Η ρινοπλαστική είναι μια λεπτή και πολύπλοκη διαδικασία, η οποία γίνεται σε ένα σημείο του προσώπου που είναι κεντρικά και θα πρέπει να γίνεται με πολύ λεπτομέρεια και σωστό πλάνο, έτσι ώστε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα αυτό δεν το βλέπουμε άμεσα. Θέλει χρόνο μέχρι να απορροφηθούν τα ειδήματα και να φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι έχουμε το τελικό μας αποτέλεσμα. Δεύτερον, πονάει πολύ. Αυτό είναι μύθος. Παρόλο που η εικόνα μας αμέσως μετά, δηλαδή την επόμενη μέρα ή την επόμενη εβδομάδα, είναι με ειδήματα ή με εκχυμώσεις και θα έλεγε κανένας ότι πονάει πάρα πολύ, δεν πονάει πολύ. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ανεκτό. Τρίτον, τα αποτελέσματα είναι αφύσικα, είναι πλαστικά. Και αυτό είναι μύθος. Εάν πραγματικά γίνει μια σωστή δουλειά με καλό πλάνο και ληφθούν υπόψη οι αναλογίες του προσώπου και τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε, τότε τα αποτελέσματά μας είναι κατά το δυνατόν φυσικά και σύμφωνα με τις προσδοκίες του ασθενούς ή της ασθενούς. Για οποιαδήποτε άλλη απορία, γράψτε μας στα social media.